χρησιμοποιήσω τώρα ένα άλλο τύπου μηχάνημα. Ναι. Να πάρουμε και άλλες ενδείξεις. Κοίταξε, το θέμα είναι να χρησιμοποιείς πολλά μηχανήματα, να συλλέγεις πληροφορίες και να συλλέγεις στοιχεία. Αν δεις ότι όλα τα μηχανήματα εστιάζουν σε ένα σημείο, εκεί είσαι και το σημείο 0. Αν δεις το ένα μηχάνημα εστιάζει εδώ, το άλλο εκεί, το άλλο παρακάτω, δεν υπάρχει τίποτα. Δεν γίνεται να έχει τόσους στόχους δηλαδή. Δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση. 10 στόχους. Ναι, εντάξει, γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να ψάχνουμε όλους τους στόχους. Κοίτα εδώ τώρα μηχάνημα. Είναι τοπικό, είναι και αποστάσεων μαζί. Θα εκπλαγείς τώρα που θα το συνδέσω το τι μπορεί να κάνει αυτό το μηχάνημα. Θα στάς λίγα και σε παρακαλώ. Ναι, ναι. Λοιπόν, η σύνθεση γίνεται πολύ εύκολα. Λοιπόν, από κάτω βλέπουμε ότι έχει το κόκκινο και το κίτρινο. Λοιπόν, κάνει μια κίνηση στο μηχάνημα. Λοιπόν, πάμε για long. Πάμε. Το συγκεκριμένο ανιχνευτής έχει δύο τρόπους αναζήτησης. Ο ένας είναι με κεραίες τύπου Γ, δηλαδή για έναν χειριστή, και έχει και τις βέργες τις δίδυμες, για να δουλέψουν δύο χειριστές. Επιλέγουμε λοιπόν το mode 1 που είναι για έναν χειριστή. Επιλέγουμε το τι θέλουμε μέταλλο να ανιχνεύσουμε. Εδώ για να φαίνεται. Πατάμε το gold και ξεκινάει ο ανιχνευτής να κάνει ανίχνευση. Τώρα παράγει συχνότητα πάνω στη βέργα και το κάνει ανιχνευτή αποστάσεων. Συγκεκριμένη συχνότητα που είναι για χρυσό. Ανοίγουμε την κεραία και δουλεύουμε. Εδώ δεν χρειάζεται ο χειριστής να είναι έμπειρος. Εδώ παίρνει σήματα και κατευθύνει το χειριστή στο σημείο. Κοίτα, εδώ που έχει πιάσει μια γραμμή εκπομπής, πως κλειδώνει. Κοίτα, ναι, φεύγω, είναι κλειδωμένη εκεί τώρα. Φεύγω, κλειδινάει στο σημείο. Εδώ κάνει ένα σταυρό μας στο στήθος. Τώρα εδώ η διαφορά. Στα μηχανήματα αποστάσεων, όταν έχουμε μεγάλα δέντρα, υπάρχει πιθανότητα οι ρίζες να τραβάνε μεταλλικά στοιχεία για να αναπτυχθούν τα δέντρα. Και η συσσόρευση ευγενών μετάλλων μπορεί να φέρνει κάποιες κινήσεις στα ραδοσκοπικά όργανα ή στους ανιχνευτές αποστάσεων. Γι' αυτό λέμε ότι τώρα έχουμε έναν έξυπνο ανιχνευτή που μπορούμε να βάλουμε τοπικά εικόνες να δούμε. Ο ίδιος ο ανιχνευτής μπαίνει πάνω ο δίσκος, οπότε μπορούμε να δούμε πολύ εύκολα αν είναι οι ρίζες ή κάτι άλλο. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα πόσο εύκολο είναι να βάλεις ένα δίσκο πάνω που στην ουσία δεν είναι δίσκος, είναι γεωφυσικός. Τώρα λοιπόν ανοίγουμε πάλι το μηχάνημα, ξεσυνδέσαμε την κεραία από πάνω που ήταν αποστάσεων, πατάμε την επιλογή αυτόματο, κάνουμε μια εξορρόπηση εδάφους. Λέει ο ανιχνευτής ότι σηκώστε 30 εκατοστά το ποινίο από το έδαφος, πατήστε το Enter, κατεβάστε το 10 εκατοστά στο έδαφος, πατήστε Enter και είναι έτοιμο το μηχάνημα. Δηλαδή σου λέει κάνε εξορρόπηση 30 εκατοστά πάνω από το έδαφος, 10 εκατοστά πάνω από το έδαφος, για να σβήσει όλα τα μεταλλικά στοιχεία, να κάνει εξορρόπηση με το έδαφος. Λοιπόν, τώρα κοίτα εδώ, όταν βρει μέταλλο, εδώ έχουμε δύο επιλογές αυτή την επιλογή αναζήτησης. Ναι. Το μέταλλο και το κενό. Έτσι, ψάχνουμε πρώτα να δούμε αν θα εντοπίσουμε κάποιο μέταλλο. Έλα εδώ να δεις, Ηλία.
σβήσει ένα μέταλλο. Σβήσει. Το μηχάνημα δεν θέλει κίνηση, Ναι. δεν είναι σταθερό. Οπότε μας λέει ότι έβγαλε ένα μέταλλο. Να το, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Εδώ. Φεύγω από το σημείο, σταματάει. Ναι. Εδώ τώρα βάζουμε μια άλλη επιλογή, το να μας λέει το τι μέταλλα είναι. Βλέπεις ένα αγωγήματα του μετάλλου, Ναι. 70. 70, ναι. Κοίτα πόσο σταθερό είναι. $70-72. Έχει pinpointer πάνω, Ναι. για να δούμε. Πού είναι ακριβώς? Εδώ αν θέλουμε σβήνουμε τα μέταλλα που δεν θέλουμε να χτυπάνε. Ναι. Την Έτσι αγωγημότητα τους. έχουμε την επιλογή να σβήσουμε όλα τα σιδερούχα. Λοιπόν, πάμε και στη γεωφυσικά τώρα. Άλλη επιλογή. Εδώ είναι τώρα με κυματομορφή και σχήμα του αντικειμένου. Καλά εδώ Βασιλεία. Νίκο, ελάτε να δείτε. Εδώ τώρα σου δείχνει ό,τι μέταλλο υπάρχει, θα χτυπήσει, θα γεμίσει το ταμπελάκι και από κάτω σου βγάζει την κυματομορφή του αντικειμένου. Μιλάμε για εκπληκτικό μηχάνημα που είναι αλάνθαστο, έτσι δεν μπορείς να κάνεις λάθος. Έχεις στην αρχή την απόσταση και μετά βάζεις και βλέπεις ένα τοπικό μηχάνημα. Πάμε να δούμε και στο άλλο σημείο που χτύπησε. Εδώ έχουμε ένα σιδερούχο μέταλλο. Πιθανόν επειδή έχει σπουδιάσει το οξύδο αυτό να πάρει λίγο ενδείξεις του παραγωγικού. Έλα εδώ να δεις τον κόλπ τώρα. Έλα να δεις τον κόλπ πως γέμισε. Κάτσε ακριβώς. Κοίτα εδώ, εδώ σου γέμισε τον κόλπ. Βλέπεις το... Το έχει γεμίσει. Το γέμισε. γεμίσει την πάρα. Το βαστάει για λίγα δευτερόλεπτα για να σου δείξει ότι είναι το σημείο ενδιαφέρον. Πάμε και θα το σημείο, και εδώ είναι το σημείο. Εδώ βγάζει κάποιο ευγενή μέταλλο χωρίς να το λέει gold. Μάλλον κάποιο φυσίγκι έχει πιάσει. Glazer γενικά βγάζει μηχανήματα τα οποία είναι πολυσύνθετα, δηλαδή είναι με πολλούς τρόπους αναζήτησης. Απόσταση, τοπικό, γεωφυσικό, όλα μαζί. Όλα σε ένα. Δηλαδή κάποιος που έχει ένα τέτοιο μηχάνημα δεν χρειάζεται να πάρει κάτι άλλο, έχει μια πλήρη γκάμα. Με ένα μηχάνημα έχει καλύπτει όλες τις ανάγκες. Ναι, γιατί κάποιος που βγαίνει σε ένα βουνό με ένα δισκάκι, ρε παιδί μου, βλέπω κάποιους βγαίνουν με ένα δίσκο. Εντάξει, κατανοητό και ανάλογα το τι ψάχνεις. Αν ψάχνεις κέρματα σε ένα χωράφι ή σε παραλία, θα βγεις με δίσκο. Όταν ψάχνεις στο βουνό και σε αχανές μέρη όπως είναι αυτά, δεν μπορείς να πας με ένα δίσκο. Φαντάσου τώρα εδώ μέσα, σε τόσο πυκνό, να θέλεις να ψάξεις όλο το χώρο. Καταρχάς δεν χωράει ο δίσκος να μπει μέσα. Οπότε τι λέμε, παίρνουμε ενδείξεις πρώτα με αποστάσεων ανιχνευτές και όπου βγάλει σημεία, πας και τα ελέγχεις είτε με εικόνα είτε με κάποιο τοπικό. Μπράβο. Με δίσκο.
Τα μηχανήματα είναι χαζά. Ο χειριστής θα κάνει έξυπνα. Ακριβώς έτσι είναι, Αντώνη. Και αν σου δίνει τη δυνατότητα ο ανιχνευτής να γίνει έξυπνος. Γιατί κάποιοι δεν στη δίνουν, είναι ένας δίσκος. Μόνο βαράει, τίποτα άλλο. Αυτό σου δίνει τη δυνατότητα να το κάνεις πολύ έξυπνο. Και να μην σκάψεις τσάμπα ποτέ. Αυτό είναι το σημαντικό. Εδώ θα σου βγάλει 3-4 σημεία το αποστάσεων μηχάνημα. Γιατί τα μηχανήματα των αποστάσεων δεν σου βγάλει ένα στόχο σε ένα τόσο μεγάλο περιβάλλον, γιατί παίζουν ρόλο οι συνθήκες οι εδαφικές, παίζει η υγρασία, η θερμοκρασία. Θα σου βγάλει, εγώ σου λέω 5 στόχους. Θα πας επί τόπου, είτε με την εικόνα, είτε θα έρθει με αυτό που είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα να το δεις.